ζεϊμπέκικος διδάσκεται ή είναι αυτοσχεδιαστικός χορός? Ήρθε σήμερα πρωί-πρωί για να κάνουμε συνέντευξη ή να μου ανεβάσει την πίεση? Τι εννοείται? Εννοώ ότι οι ερωτήσεις που κάνει σήμερα πρέπει να σας έχει δώσει κάποιος πολύ καλός γνώστης του αντικειμένου και του χώρου. Και οι δύο ερωτήσεις, μάλλον η σύνθετη ερώτηση που μου κάνετε, είναι κόκκινο πανί στον χώρο του ζεϊμπέκικου. Ας ξεκινήσουμε το πρώτο μέρος της ερώτησής σας. Αν διδάσκεται. Ο ζεϊμπέκικος πάντα διδασκόταν. Δεν είναι κάτι καινούριο. Πάντα διδασκόταν. Ποια είναι η διαφορά με το σήμερα? Παλιά λοιπόν τι γινόταν? Ο πατέρας δίδασκε το γιο. Ο μεγάλος αδερφός τον μικρότερο, ο θείος που χόρευε ωραίο ζεϊμπέκικο τον ανιψιό, ο φίλος τον φίλο, ή εάν κάποιος δεν είχε στο περιβάλλον του κάποιον που να χορεύει ζεϊμπέκικο, τι έκανε? Έβλεπε κάποιον που χορεύει, που του άρεσε, που θαύμαζε και τον αντέγραφε. Αντέγραφε μια φιγούρα από τον Κώστα, μια φιγούρα από τον Σταύρο, μια φιγούρα από τον Χρήστο, μια φιγούρα από τον Γιάννη. Τις δούλευε μόνος του, προσάρμοζε τις φιγούρες στον εαυτό του και σιγά σιγά μπαίνει σε μια διαδικασία δημιουργίας. Να δημιουργήσει κάτι καινούριο, κρατώντας φυσικά την βάση την οποία έχει χτίσει ένας άνθρωπος. Αλλά τι παρατηρούμε? Παρατηρούμε ότι δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος γεννήθηκε από την κοιλιά της μάνας του και χόρευε ζεϊμπέκικο. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να αναπαράξει τίποτα για κάτι για το οποίο δεν έχει την πληροφορία. Υπάρχει το ερέθισμα, η πληροφορία και εγώ το αναπτύσσω, το κάνω μεγαλύτερο, το κάνω καλύτερο από κάποιον άλλον, χειρότερο από κάποιον άλλον, δεν έχει καμία σημασία. Μπαίνει το προσωπικό στοιχείο μετά. Το προσωπικό στοιχείο υπάρχει πάντα. Αυτό όμως, αυτή η λειτουργία της κοινωνίας δεν υπάρχει σήμερα, όχι μόνο σήμερα, εδώ και δεκαετίες σε αυτή τη χώρα. Έχει αλλάξει το κοινωνικό status quo, να το πω έτσι. Οπότε, το κενό αυτό ήρθε η σχολή χορού για να το καλύψει. Και καλώς ήρθε, γιατί αν δεν υπήρχε η σχολή χορού να έρθει να καλύψει αυτό το παραδοσιακό κενό μεταφοράς της πληροφορίας, της γνώσης, της κουλτούρας, δεν θα μιλάγαμε ίσως για τον ζεϊμπέκικο στην έκταση που τον γνωρίζουμε σήμερα. Θα μου πείτε, μπορεί μια σχολή χορού να είναι εξαιρετική, να είναι μέτρια και να είναι πάρα πολύ κακή. Αλλά αυτό δεν μας αφορά. Αυτό είναι κάτι άλλο. Ναι, αλλά η πληροφορία μεταφέρεται αυτούσια. Ακριβώς. Το αυτούσια δεν υφίσταται, γιατί όταν μπαίνει κάτι και δομείται σε ένα εμπορικό κομμάτι, σε ένα εκπαιδευτικό κομμάτι αν θέλετε, μπαίνουν και άλλα στοιχεία. Μπαίνει η άποψη του χορογράφου, πώς κατά τη γνώμη το ζεϊμπέκικο. Αλλά ξέρετε κάτι, το ζεϊμπέκικο είναι πώς είναι κατά τη γνώμη του καθενός. Ο κάθε ένας χορεύει τον ζεϊμπέκικο όπως πιστεύει ότι είναι ο ζεϊμπέκικος. Έτσι και οι σχολές χορού διδάσκουν αυτό που νομίζουν ότι κατά αυτούς είναι ζεϊμπέκικος. Δεν θα κρίνω όμως εγώ τώρα την ποιότητα κατά τη δική μου γνώμη των συναδέλφων. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι σωτήρια η ύπαρξη των σχολών χορού, γιατί κατάφεραν να κρατήσουν όχι μόνο ζωντανό έναν χορό τόσο σημαντικό, αλλά τον μεγένθηναν, τον εξάπλωσαν και τον διατήρησαν. Η παρεξήγηση η οποία υπάρχει στον κόλπο του ζεϊμπέκικου, γιατί πολλοί λένε ότι ο ζεϊμπέκικος δεν διδάσκεται, είναι αυτοσχεδιαστικός, που επιτρέψτε μου να μιλήσω αργότερα για το αυτοσχεδιαστικός, πάμε στο πρώτο κομμάτι του δεν διδάσκεται. Υπάρχει μια παρερμηνία. Αυτό που υποθέτω ότι θέλουν να πούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι ότι δεν μπορείς να διδάξεις το συναίσθημα. Δεν μπορείς να διδάξεις το τι να νιώσει ο χορευτής. Σε αυτό δεν θα διαφωνήσω. Θα διαφωνήσω σε πολύ μικρό ποσοστό. Αυτό που κάνει ο δάσκαλος, τι κάνει? Εκπαιδεύει το σώμα σου να μην είναι εμπόδιο στην έκφραση της ψυχής σου. Να μπορείς να στρίβεις και να είσαι ασφαλής. Να θες να δοκιμάσεις κάτι και να μην φοβάσαι. Να ακούς το ρυθμό και να το καταλαβαίνεις. Και οι φιγούρες οι οποίες δίνει μια σχολή χορού είναι προτάσεις. Δεν είναι θέσφατο, δεν είναι βίβλος. Αυτή είναι η πρότασή του κάθε συναδέλφου που διδάσκει.
Αυτό λοιπόν που θέλω να πω οι άνθρωποι που διαφωνούν με το αν υπάρχουν βήματα στο ζεϊμπέκικο και θέλουν να μιλήσουν και να πούν ότι δεν μπορείς να διδάξεις την έκφραση και το συναίσθημα του ζεϊμπέκικου. Που και σε αυτό το πράγμα θα σας πω ότι ένας σωστός δάσκαλος σκοπό έχει παράλληλα με το σώμα του μαθητή του να τον βοηθήσει να εκφράσει την ψυχή του με τον δικό του προσωπικό τρόπο, χωρίς να προσπαθήσει να τον κάνει φωτοτυπία. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Όλοι αυτοί οι οποίοι λένε δεν έχει βήματα το ζεϊμπέκικο, κανένα, τίποτα, αυτοί που χορεύουν τι κάνουν? Ό,τι να είναι. Κάνουν ό,τι να είναι. Κάνουν βήματα. Και θα δείτε ότι ο καθένας από τους ανθρώπους οι οποίοι διαρριγνύουν τα ημάτια τους για αυτό, κάνουν συγκεκριμένα βήματα. Δεν κάνουν ό,τι να είναι. Έχουν λοιπόν δουλέψει μόνοι τους, είναι, αν θέλετε, αυτοδίδακτοι, σεβαστό και απόλυτο σεβαστό, αλλά δεν μπορείς να είσαι αφοριστικός στο αν κάποιος πήγε και έμαθε κάπου κάτι και δεν το βρήκε μόνος του, που και εσύ από κάπου το πήρες. Και το αυτοδίδακτος εγώ το εκτιμώ και το σέβομαι, αλλά όχι όμως με αυτόν τον αφοριστικό τρόπο με τον οποίο αυτοί οι φίλοι, θα τους πω, το καταθέτουν. Γιατί με την έννοια αυτή, πώς γίνεται ο οργανοπαίκτης να πηγαίνει στο 2 και να μαθαίνει μπουζούκι και να τον αποδέχεσαι? Αλλιώς να πούμε, ξέρεις κάτι, όχι, ούτε αυτή. Δεν θέλουμε να έχει κανείς κλασική παιδεία, ούτε η μουσική. Η μουσική θα πάνε στο δίδακτος. Να σου φέρω το φίλο μου το Γιάννη το χωριό, από τις Αιγαίες Ανατολικής Μάνης, να σου παίξει 3 κομμάτια που ξέρει, πώς θα παίξει αυτός. Αυτό δίδακτος. Να είναι σεβαστό. Δεν είναι. Αρχίζει να γίνεται παράλογο. Στο γιατρό, όταν θα πας, τι λες? Έχει σπουδάσει ο γιατρός 30 χρόνια σε κλασική παιδεία, δεν τον θέλω, θα πάω στον πρακτικό του χωριού μου να γίνω καλά. Γιατί δεν πας? Θέλω λοιπόν να καταλήξω ότι εξαιτίας αυτής της παρερμηνίας και της λάθος έκφρασης των ανθρώπων αυτών στο ότι ναι, μπορείς να δείξεις βήματα σε έναν άνθρωπο, να μάθει, που παλιά τα έδειχνε ο πατέρας, τώρα τα δείχνει ο δάσκαλος χώρου, δεν μπορείς να τον κάνεις να μπει στη φιλοσοφία απόλυτα. Ναι, μπορεί κάποιοι συνάδελφοι να μην μπορούν. Ο στόχος του συναδέλφου όμως, του δασκάλου χορού, είναι αυτός. Είναι να μπορεί να δώσει μία παιδεία ζεϊμπέκικου στον μαθητή του. Όχι απλά να του δείξει 5 βήματα, να πληρωθεί και να φύγει. Ο δάσκαλος, όταν μαθαίνεις έναν χορό, είναι σαν να μαθαίνεις μια ξένη γλώσσα. Ο δάσκαλος που σε μαθαίνει αυτή την ξένη γλώσσα, σε μαθαίνει να μιλάς. Δεν σου λέει τι να λες. Έτσι οφείλουμε και εμείς ως επαγγελματίες να μην δημιουργούμε φωτοτυπίες του εαυτού μας, αλλά μέσα από την εμπειρία και τη γνώση μας, την οποία μεταδίδουμε στο μαθητή, να φροντίζουμε να φυλάμε ως κόριο οφθαλμού την προσωπικότητά του, τη δική του προσωπική έκφραση. Και θα σας πω για κάτι τελευταίο. Εγώ μιλάω για μένα, δεν θέλω να μιλήσω για όλους τους συναδέλφους, να μην θεωρηθεί οποιοδήποτε τρόπο. Όταν κάνω μάθημα, λέω στους μαθητές μου το εξής: όσο είμαι εδώ και σας διδάσκω, οφείλετε να προσπαθήσετε να πετύχετε αυτό που σας ζητώ στο 100%. Όπως ακριβώς το θέλω. Θα ιδρώσετε, θα παλέψετε, θα το πετύχετε. Και μόλις καταφέρεις σε αυτό το βαθμό αυτό που σου ζητώ, πρέπει να με καθαιρέσεις, πρέπει να με διαγράψεις, πρέπει μετά από αυτό να πάρεις εσύ τη σκητάλη και να αρχίσεις εσύ να γίνεις ο δάσκαλος του εαυτού σου. Γιατί αν εμείς που αγαπάμε τον ζεϊμπέκικο επιθυμούμε έναν χορό που θα εξελίσσεται, θα μεγαλώνει με έναν υγιή τρόπο, τι καλύτερο από το να χορογραφούμε 10, 20, 30 δάσκαλοι χορού, βηματολόγια και απόψεις κινησιολογικές για τον ζεϊμπέκικο, και να μην χορογραφούμε 30.000 άνθρωποι, 5 εκατομμύρια άνθρωποι. Να υπάρχει η εξέλιξη σε αυτό που έμαθα στον Κώστα στη Νέα Σμύρνη και στον Ιβάν στη Ρωσία. Και να υπάρχει αυτός ο πλουραλισμός, αυτή
η εξαιρετική άνθηση του Ζεϊμπέκικου με την πραγματική προσωπική κατάθεση ψυχής όλων. Άρα τότε λοιπόν μιλάω για πραγματικά άνθηση του χορού.